Πολυαγαπημένη πνευματική κοινότητα και εργάτες του φωτός της αλήθειας του Θεού. Σας καλούμε τώρα, 30 Μαΐου, σε μια ανοιχτή εκδήλωση όπου θα γίνει στο χώρο του Angels House University, στις 12 η ώρα το μεσημέρι. Έχουμε λάβει μια σαφή καθοδήγηση, έτσι ώστε να προετοιμάσουμε αυτή την εκδήλωση για συσπήρωση του φωτός για την Ελλάδα. Θα υπάρξουν κάποια channelings, θα υπάρξουν κάποιοι διαλογισμοί, θα υπάρξει συγκεντρωμένη προσπάθεια για την αλλαγή αυτής της κατάστασης από το κλίμα του φόβου σε ένα κλίμα χαράς και αισιοδοξίας. Υποστηρίξτε αυτή την προσπάθεια και γίνετε αρρωγή της αγάπης. Κάνοντας αυτό, αμέσως η συντροφιά του ουρανού θα συνδράμει υποστηρίζοντας τη δική σας προσπάθεια και το δικό σας έργο, γιατί μόνο με λόγια, σκέψεις και πράξεις μπορούμε να αλλάξουμε την καθημερινότητά μας. Ας το κάνουμε λοιπόν πράξη 30 Μαΐου, στις 12 το μεσημέρι. Περιμένουμε να σας δούμε όλους. Να είστε καλά.